σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλοκαιράκι πλέον, πάμε να φτιάξουμε δροσιστική μακαρονοσαλάτα, που μπορεί να είναι ένα πλήρες γεύμα για κάποιον που είναι στη δουλειά ή στην παραλία. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε να βράσουμε τα μακαρόνια μας. Σε 2 λίτρα νερό θα βάλουμε 1,5 κουταλιά της σούπας αλάτι. Το νερό μας από τη στιγμή που έχει ξεκινήσει να βράζει θα ρίξουμε μία συσκευασία βίδες. Θα βράσουμε όσο χρόνο λέει ο κατασκευαστής στο πίσω μέρος της συσκευασίας. Έτσι. Ανακατεύουμε λιγάκι και περιμένουμε να βράσει. Μέχρι να βράσουν τα ζυμαρικά μας, εδώ έχω 300 γραμμάρια. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω μίξη τυριών, δεν θέλει πολύ βαρύ τυρί, έτσι. Και εδώ έχω 300 γραμμάρια ζαμπόν. Η σαλάτα που σας δίνω είναι για οικογενειακή, για τραπέζι, έτσι. Δηλαδή θα βγουν άνετα 4-5 μερίδες. Κόβουμε σε κύβους. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω ζαμπόν, μπορείτε να βάλετε γαλοπούλα, μπορείτε να βάλετε ό,τι αλατικό θέλετε, έτσι. Το αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Θα χρειαστούμε και 2 αυγά, δηλαδή κάνουμε προετοιμασία με λίγα λόγια για να μην καθυστερούμε. Έτοιμα και τα αυγά μας. Περιμένουμε να γίνουν τα ζυμαρικά. Τα ζυμαρικά μας είναι έτοιμα. Θα τα μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Λοιπόν, προαιρετικά μπορείτε να βάλετε 40 γραμμάρια βούτυρο για να μην σας κολλάνε μεταξύ τους. Εντάξει, αυτό όμως είναι προαιρετικό. Μπορείτε δηλαδή να μην το βάλετε αν πιστεύετε ότι είναι παχυντικό ή οτιδήποτε άλλο. Όχι ότι τα άλλα δεν είναι, αλλά λέμε τώρα. Λοιπόν, ανακατεύουμε λιγάκι να λιώσει το βούτυρο. Ο μόνος λόγος που το βάζουμε είναι για να μην κολλήσουν τα μακαρόνια μεταξύ τους. Εντάξει. Θα τα αφήσουμε τώρα να κρυώσουν καλά. Έτσι, γιατί δεν θέλουμε να είναι ζεστά, για να κάνουμε το στήσιμο. Αφού τα αφήσαμε και κρυώσανε, θα πάρουμε, θα μεταφέρουμε σε μία σαλατιέρα ή σε κάποιο άλλο μπολ. Δεν είναι απαραίτητο να το χρησιμοποιήσετε όλο, έτσι κι αλλιώς μακαρόνια είναι, μπορείτε να τα φάτε και με άλλο τρόπο. Θα προσθέσουμε το ζαμπόν. Γενικά είναι μια πλούσια σαλάτα. Θα βάλουμε το τυρί. Εδώ έχω 300 γραμμάρια μαγιονέζα και εδώ έχω 80 γραμμάρια κέτσαπ. Θα βάλω την κέτσαπ μέσα στην μαγιονέζα. Θα ανακατέψω καλά να γίνει ένα ωραίο ροζ χρώμα και θα βάλω στη σαλάτα μου από πάνω. Απλώνουμε να πάει παντού. Θα στολίσουμε με αυγό βρασμένο. Λίγο δυόσμο για ντεκόρ. Και η σαλάτα μας είναι έτοιμη. Αφήστε την λίγο στο ψυγείο να κρυώσει, γιατί τρώγεται παγωμένη, γίνει πιο νόστιμη έτσι. Και μπορείτε να σερβίρετε σε οποιοδήποτε τραπέζι θέλετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!